100 μέτρα πεταλούδας, κατηγορία S9. Μια κατηγορία που αφορά σε κολυμβητές με σοβαρή αδυναμία στο ένα πόδι μόνο, κολυμβητές με ελάχιστο πρόβλημα συντονισμού ή αδυναμίας και κολυμβητές με απώλεια ενός άκρου. Οι κολυμβητές αυτοί ξεκινάνε έξω από το νερό τον αγώνα τους, όπως και το βλέπουμε. Ξεκίνησαν οι 8 φιναλίστ λοιπόν, με τον Μιχαλετζάκη στην διαδρομή νούμερο 3. Πολύ καλή εκκίνηση και πρωτοπορία για τον Σόρς στην τέταρτη διαδρομή με το λευκό σκουφάκι. Δίπλα του ακριβώς είναι ο Μιχαλετζάκης στην τρίτη διαδρομή που επίσης φοράει λευκό σκουφάκι. Να δούμε πώς θα περάσουν τα πρώτα 50 μέτρα οι κολυμβητές. Πολύ καλή αντίδραση του Σόρς με 0,79 στην εκκίνηση. Σόρς περνάει πρώτος, Μιχαλετζάκης δεύτερος, Μορλάκη τρίτος, δεύτερος με πολύ καλό πέρασμα για τον Μιχαλετζάκη, 28-02 πέρασε. Διατηρείται στην πρώτη τριάδα μαζί με τον Μορλάκη που παλεύουν να πλησιάσουν τον Σόρς, ο οποίος προηγείται μέχρι τα 75 μέτρα, 80 μέτρα τώρα. Ο Μορλάκη προσπαθεί να ανέβει, αλλά και ο Μιχαλετζάκης είναι πολύ κοντά. Ο Μιχαλετζάκης κάνει την αντεπίθεσή του τώρα. Περνάει το Σόρς όπως προσπαθεί και ο Μορλάκη να το κάνει. Μιχαλετζάκης, Μορλάκης. Μιχαλετζάκης κοντά στο χρυσό μετάλλιο και χρυσό μετάλλιο με ρεκόρ αγώνων για τον Δημοσθένη Μιχαλετζάκη. Να λοιπόν το πρώτο χρυσό μετάλλιο με ρεκόρ αγώνων για τον Έλληνα κολυμβητή. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Χρυσό μετάλλιο, το 12ο μετάλλιο για την Ελλάδα. Πέμπτο χρυσό για το Δημοσθένη Μιχαλετζάκη. 59-27 κάτω από το 1 λεπτό. Σπουδαία κούρσα για τον Έλληνα κολυμβητή που έκανε εκπληκτικό δεύτερο πενιντάρι. Κατάπιε τον Σόρς, κρατήθηκε στην αντεπίθεση του Μορλάκη και κατάφερε να πάρει το χρυσό μετάλλιο. Εκπληκτικός ο Δημοσθένης Μιχαλετζάκης. Να λοιπόν το πρώτο μετάλλιο στον πρώτο τελικό της σημερινής ημέρας. Το πρώτο μετάλλιο για την Ελλάδα για την κολύμβηση και μάλιστα χρυσό από τον 17χρονο Δημοσθένη Μιχαλετζάκη. Πολύ μεγάλη επιτυχία για τον Έλληνα κολυμβητή. Θα δούμε εδώ κάποια στιγμιότυπα από αυτό το τελικό που σίγουρα θα μείνει στην ιστορία για τον Έλληνα κολυμβητή, αλλά και για όλη την παραολυμπιακή κολύμβηση, για όλη την Ελλάδα. Χρυσό μετάλλιο λοιπόν και ο εθνικός ύμνος θα ακουστεί και στο Ολυμπιακό Κολυμβητήριο του Ρίο. Σπουδαίος τερματισμός, πραγματικά ο Δημοσθένης Μιχαλετζάκης ανάγκασε όλους τους Έλληνες να κλάψουν πάνω στην κερκίδα και το βλέπουμε. Παναγιώτη, εκπληκτική κούρσα. Εκπληκτική από ένα νεαρό παιδί, το οποίο έχει κάνει χρόνο κάτω από το λεπτό, 59-27.